Έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο της κοινότητας Κομάνου, τον κύριο Παναγιωτίδη. Κύριε Παναγιωτίδη, είναι 2:30 περίπου το μεσημέρι. Ποια είναι η συμμετοχή των ανθρώπων του χωριού σε σχέση με τις εκλογές? Πόσοι περίπου δηλαδή έχουν έρθει να ψηφίσουν μέχρι αυτή την ώρα? Μέχρι αυτή την ώρα έχει περάσει το 60%. Συμμετοχή είναι μέχρι τη στιγμή 60%. Ναι, να θυμίσουμε λίγο όμως στους τηλεθεατές μας πότε είχε πάρθει η απόφαση από τη ΔΕΗ, αν δεν κάνω λάθος, στις αρχές του καλοκαιριού, και στην πορεία ποια ακριβώς είναι τα μέρη τα οποία καλούνται να επιλέξουν σήμερα οι κομμανιώτες. Από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΗ έχει πάρθει απόφαση τον Οκτώβριο του 1991. Από εκεί και πέρα χρειαζόταν ορισμένες ενέργειες ως το χρονοδιάγραμμα το οποίο έχει βγάλει η ΔΕΗ. Εμείς διαφωνούσαμε για τα 5,5 χρόνια τα οποία απαιτούνται εκ μέρους της ΔΕΗ. Πήραμε το χρονοδιάγραμμα, συμβουλευτήκαμε πολιτικούς μηχανικούς, συμβουλευτήκαμε και δικηγόρους, και από ό,τι μας είπαν και αυτοί ότι μόνο σε ένα σημείο είναι δυνατόν να λιγοστέψει ο χρόνος, ως η καταμέτρηση του χωριού. Στα άλλα λέει δεν μπορεί να γίνει τίποτα, διότι είναι δικαστικά θέματα τα οποία κανένας δεν ξέρει πώς θα εξελιχθούν. Καθυστερήσαμε λίγο, γιατί μας καθυστέρησε η απεργία η οποία μεσολάβησε τότε με το άζωτο κλειστή νομαρχία επί 2 μήνες περίπου. Ναι, που ουσιαστικά δεν λειτουργούσαν οι υπηρεσίες. Που είχαμε μια συνάντηση με τη διοίκηση, πήραν τηλέφωνο την νομαρχία, τηλεφωνικώς επικοίνωνησα με τον νομάρχη για να δώσει εντολή στη γεωργική υπηρεσία να μας υποδείξει χώρους του δημοσίου. Μας έστειλε η γεωργική υπηρεσία χώρους του δημοσίου, όπως έχει αναφέρει Μαυροδέντρη, Δρέπανο, Μπόρα απέναντι, κάτι τοποθεσίες τα οποία δεν μας καλύπτουν. Ναι, αυτή τη στιγμή οι κάτοικοι καλούνται να επιλέξουν μεταξύ του Άργυλου στην Κοζάνη και στο Κουρίπτο Λεμαΐδας. Υπάρχει όμως και μία άλλη πρόταση που έγινε τελευταία για την κρυόβρηση. Γιατί ακριβώς δεν έχει μπει και αυτή η τοποθεσία στο ψηφοδέλτιο? Να σας πω, από τη στιγμή που πήραμε από την τοπογραφική υπηρεσία ένα χαρτί που μας έδειχνε τις τοποθεσίες, ειδικότερα για την κρυόβρηση, λέει ναι μεν υπάρχουν του δημοσίου, αλλά κατά τη γνώμη μας είναι πολύ ανώμαλο το έδαφος και δεν είναι δυνατόν να εγκατασταθεί ένα χωριό. Αλλά άσχετα από αυτό, εμείς πήγαμε προσωπικά, το είδαμε, είναι γύρω στο χωριό, μεσολαβεί ένα μεγάλο ύψωμα αριστερά απέναντι στο χωριό, μια μεγάλη χαράδρα στη μέση, και είδαμε εμείς πώς θα εγκαταστούμε σε αυτό το χωριό που εμείς θέλουμε να κάνουμε τις πλατείες μας, θέλουμε να έχουμε τους δρόμους μας, θέλουμε να έχουμε ένα σωρό τα οποία χρειάζονται ένα χωριό. Και αυτό δεν το βάλαμε τα δύο. Αλλά εντωμεταξύ μόλις η κρυόβρηση έμαθε ότι κάνουν αυτές οι ενέργειες, ήρθαν οι άνθρωποι εδώ. Το μέρος δεν τον κατηγορώ ως κλίμα, είναι το καλύτερο κλίμα μπορώ να πω. Αλλά δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά, δεν μπορούσαμε να κουβαλήσουμε τον κόσμο, να τον πούμε ότι ελάτε εδώ θα φτιάξουμε χωριό. Γι' αυτό και εντωμεταξύ αργά δηλαδή, είχαμε πάρει πρώτα την απόφαση, είχαμε τυχοκολλήσει τις αποφάσεις μας και μετά βγήκε η κρυόβρηση που δεν μπορούσαμε να το βάλουμε στο ίδιο ψηφοδέλτιο. Παρόλο ότι προτιμήσαμε να έχουμε και ένα λευκό,
και να λέμε τους κατοίκους, και όλοι το ξέρουν, όποιος θέλει κρυόβριση μπορεί να το γράψει με το χέρι, κρυόβριση. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Ψιθυρίζεται ότι κάποιοι κύκλοι προσπαθούν να επηρεάσουν τους κατοίκους του Κομάνου για να επιλέξουν τον Άργυλο. Βέβαια, αυτό, αν πράγματι συμβαίνει, αφορά κάποια άλλα συμφέροντα. Από εσάς θέλω να μου πείτε αν έχει έστω και μία δόση αλήθειας. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου δεν είναι αληθές αυτό. Φυσιολογικά το αν ο Δήμος Κοζάνης το θέλει είναι φυσικό αυτό, ή η Πτολεμαΐδα θέλει τον Κόμανο εκεί. Είναι τα συμφέροντα, καταλαβαίνετε. Αλλά κάποιοι κύκλοι κομμανιώτε για να δημιουργήσει ένα τέτοιο πράγμα αποκλείεται, γιατί κατά τη γνώμη μου δεν είναι αληθές. Ναι, εφόσον αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει, θα μπορούσατε, ίσως θα ρυψοκινδυνεύατε μάλλον, να μου δίνατε μια γεύση από τα αποτελέσματα. Ποια εσείς τουλάχιστον περιμένετε πως θα είναι? Εγώ περιμένω η ώρα 8 θα είναι έτοιμα και μπορώ από εκεί και πέρα να σας πω συγκεκριμένα. Ναι, μια πρόγευση μπορούσαμε να έχουμε. Τίποτα. Δεν μπορείτε να μπορώ πείτε. τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν επιλέξουν οι κάτοικοι. Ευχαριστώ πολύ. Να σας ρωτήσουμε λίγο, μισό λεπτό, μην τρέπεστε. Κοίταξε. Να σας ρωτήσω λίγο, εσείς πού θέλετε να μεταφερθεί το χωριό σας? Το Λεμαΐδα. Στο Κουρί? Ναι. Ωραία. Λεμαΐδα. Το Λεμαΐδα. Ευχαριστώ. Να σας ρωτήσω λίγο, εσείς που θέλετε να μεταφερθεί ο Κόμανος? Λεμαΐδα. Το Λεμαΐδα. Η κυρία? Το Λεμαΐδα. Το Λεμαΐδα κι εσείς. Φανεί και τι ψηφίσατε, αλλά ήθελα να μάθω. Φαντάζομαι δεν είναι και μεγάλο μυστικό. Εσείς πού θέλετε να μεταφερθεί το χωριό σας? Εγώ θέλω από το Λεμαΐδα. Το Λεμαΐδα. Ναι, από το Λεμαΐδα. Ευχαριστώ. Ο κύριος? Δεν μπορώ να μιλήσω. Είμαι σύμβουλος. Να μην επηρεαστούν, δεν μπορώ να μιλήσω. Ωραία, εντάξει. Την ώρα που κατεβαίνατε τη σκάλα μετά που ψηφίσατε, άκουσα να φωνάζετε Κουρί. Αληθεύει όντως εκεί θέλετε να μεταφερθεί ο Κόμανος? Βεβαίως εκεί. Εκεί πέρα. Εσείς τι ψηφίσατε? Αυτός είναι. Δηλαδή? Αδέρφια μας, ο μεγάλος αποφασίζει. Άμα πει αυτός είναι νόμος, σελίδα 20. Κουρί δηλαδή. 26, ναι. Εκτός τούτου έχουμε οι διασυνδέσεις μας, το γυμνάσιο, όλες οι φιλικές μας, οι συναισθηματικοί μας δεσμοί όλοι είναι στην Πτολεμαΐδα. Δηλαδή να πάμε στην Κοζάνη να κάνουμε τι? Θα νιώσετε ξεκομμένοι από το οικείο περιβάλλον, έτσι? Όχι μόνο αυτό. Καταρχήν εκεί πέρα η Κοζάνη σου δίνουν ένα αυγό και σου παίρνουν το κρόκο οι άνθρωποι. Είναι δυνατόν να μπορείς να επιβιώσεις με εκείνους τους ανθρώπους εκεί πέρα? Ειδικά η Πτολεμαΐδα, τουλάχιστον στο τομέα της ευαισθησίας, είναι πάρα πολύ πιο ευαίσθητη από την Κοζάνη, από εκείνους τους ανθρώπους που αποκαλούμε εμείς σούρτους. Είναι δυνατόν τώρα δηλαδή να το επιτρέψει η συνείδησή μας να πάμε εκεί? Εγώ δεν καταλαβαίνω μερικούς κομμανιώτες που θέλουν να πάνε εκεί. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Άργυλος, από τη λέξη μόνο, μπορείς να το καταλάβεις δηλαδή ότι υπάρχει αργύλια από κάτω. Δεν υπάρχει δηλαδή ούτε πράσινο μπορεί να φυτρώσει, ούτε δέντρο, ούτε τίποτα. Ούτε νερό μπορεί να... ούτε καμιά πηγή. Άλλωστε εμείς σαν χωριό εδώ πέρα είχαμε μάθει με τα πράσινά μας, με τις πηγές μας, με τα λιβάδια μας, με το πόλικο νεράκι. Δεν τα καταλαβαίνω αυτά δηλαδή. Και κακώς οι κομμανιώτες θα ψηφίσουν. Μάλιστα. Δεν μπορείτε δηλαδή να καταλάβετε με ποιο σκεπτικό θα ψηφίσουν κάποιοι άλλοι τον Άργυλο? Μας λένε ότι τάχατες για το περιβάλλον. Και εγώ ρωτώ αυτούς εδώ πέρα, και μάλιστα μπήκαν και ζητήματα αυτοί που είναι μέσα στον Κόμανο να ψηφίσουν. Και εγώ λέω, αυτοί που είναι στον Κόμανο, δηλαδή θα σηκωθεί το χωριό μου μετά 5 χρόνια, που σημαίνει ότι ήδη είναι το χωριό μας δύσκολο ναι, είναι βρώμικο ας πούμε από τις καιρικές συνθήκες και το περιβάλλον. Και απορώ δηλαδή αυτοί που το λένε αυτό το πράγμα, ότι μόνο αυτοί είχαν δικαίωμα να ψηφίσουν, γιατί το λένε. Και αυτό το πράγμα. Που ήδη έπρεπε να έχουν φύγει κι αυτοί. Ας λέμε ότι για το περιβάλλον που το προπαγανδίζουν ότι τάχατες ο Άργυλος είναι καλύτερος. Ναι. Μάλιστα. Είναι και αυτή μια άποψη. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν πολλές δικλείδες, παίχτηκαν κάποια πονηρά παιχνιδάκια και το Λευκό ακόμα είναι ένα πονηρό σημείο που στην πορεία θα το βρούμε εμείς κομμανιώτες, θα το συζητήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Να ρωτήσω πώς λέγεστε και τι δουλειά κάνετε? Τσολάκης Δημήτριος, δουλεύω στην ΔΕΗ. Βλέπετε στη ΔΕΗ. Ευχαριστώ.
Να μας πούν οι κυρίες πού θέλουν να μεταφερθεί ο κόμματος. Φυσικά στο Κορείπτο Λεμαΐδες. Στο Κουρίπτο. Η κυρία? Και εγώ το ίδιο. Και εσείς το ίδιο. Γιατί μας αρέσει πιο πολύ. Σας αρέσει πιο πολύ. Βέβαια, σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ψήσετε την Κοζάνη. Γεια σας. Δεν άκουσα Γιάννη τι είπες. Από τα συμφέροντά μας είναι και ο Λεμαΐδα και Κοζάνη. Να ρωτήσω λίγο, εσείς πού θέλετε να μεταφερθεί το χωριό σας? Στην Κοζάνη. Στην Κοζάνη. Έχετε ειδικούς λόγους? Επειδή όλος τυχαίως όποιο ρωτάω μέχρι στιγμής είστε οι πρώτοι που μου λέει για Κοζάνη και ειλικρινά δεν φεύγω και περιμένω. Ναι. Διότι θέλουμε να φύγουμε εδώ από τη ρήπανση. Ναι. Πρόκειται να φύγουμε από εδώ, να πάμε με το Λεμαΐδα, καλά είμαστε και εδώ. Ωραία. Η ΔΕΗ πρέπει να μας δώσει μια κλωτσιά και να πει άντε, δεν ξέρετε τι θέλετε. Εσύ μη γελάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό θα μας κάνουν και καλά θα μας κάνουν. Είπαμε, ο Κάτανης έχει την άποψη.